Αλφα. Άγνωστες βλέπω τις κοιλάδες μου. Έτσι κι αλλιώς πρώτη φορά τις περπατώ. Ανώνυμες οι λίμνες μου, μες στην αχλή μιας νύχτας που δεν λέει να φύγει ακόμα. Θα φύγει. Μακρύ κάνω πρωινό, εκπυρσοκρότησε την πρώτη του χρόνου και η σφαίρα ακόμα ταξιδεύει, αποφράζοντας τις δεδαλώδεις αρτηρίες μου. Τι θέλει ο άνθρωπος με τη στολή του δίτη και στέκει αγνοούμενος στη μέση αυτή του κόσμου? Γιατί είναι τόσο ξένος? Γιατί κρατά ομπρέλα ανοιχτή? Μήτε το φως έχει φανεί κι ούτε σημάδια για βροχή έδωσε απόψε το φεγγάρι. Γύρισα πέρα από τον καθρέφτη που είχε φυτρώσει εμπρός μου. Μα να, κι άλλος. Καθρέφτες πολλοί προκύπτουν έφνης από τη γη. Να φύγω. Με ένα λευγέ ταχυτήτων στην κοιλιά, με μια εξάτμιση στην πλάτη, το Αραράτ καλό εδώ, μπας και κρυφτό από τούτον εδώ, τον ιχνηλάτη της ψυχής. Άβυσσος. Με μια ταξιανθία αρωμάτων και ποικιλίες μπαχαρικών φορτωμένος, θα αμυνθώ όσο πρέπει, ώστε την κατάλληλη ώρα συσέπαλος να παραδοθώ, το καταδύναμιν άφθαρτος, έως παρθένος στο τι με περιμένει. Άγνωστες βλέπω τις κοιλάδες μου. Έτσι κι αλλιώς πρώτη φορά τις περπατώ. Αποσκευές μου, ένα λευκό προσώψιο και το έσχατο των δακρύων μου σε μικρό κουτάλι. Να μεταλάβεις, να καταλάβεις πως ούτω εστί το νόημα των ανέμων που έλκουν τα νερά στα ψυχονήσια των ιονοσκόπων εραστών. Έλα κατόπιν να με καλοστρατήσεις, γιατί απίμαντος πορεύτηκα ως εδώ, ακούγοντας το μηνύρισμα της πέτρας, συλλέγοντας σταγόνες υγρασίας που κρύβουν μέσα τους τις εξομολογήσεις των άστρων. Εκείνο το φως που τρεμοπαίζει πάντα μου έμοιαζε παραμύθι. Ανώνυμες οι λίμνες μου, μες στην αχλή μιας νύχτας που δεν λέει να φύγει ακόμα. Θα φύγει. Διάστηκτο πρωινό, διαχέεται γύρω σαν μουσική ενός αυλού από την Ανατολή που χρόνια πολλά πριν χάθηκε στις χαράδρες, μα ακόμα αντιλαλεί. Αντιλαλεί και πάει και ανοίγει μονοπάτια και όπου σκληρά της γης τα κάνει τύμπανα, τα βάζει στο παιχνίδι, δεν αντιστέκονται, κρατούν ρυθμό. Τι θέλει ο άνθρωπος με το σκάφανδρο και στέκει έφεδρος της νύχτας απέναντι από το φως? Γιατί είναι τόσο ξένος? Γιατί κρατά δοξάρι? Μήτε ο αέρας σώθηκε, μήτε ο χρόνος σταματά, κι ούτε η γλώσσα της χορδής μοιάζει να ξέρει. Γύρισα πέρα από τα χαλάσματα που φτιάχτηκαν μπροστά μου, τζάμια σπασμένα, οι αλοθράψματα επιρρεπεί σε μια διαρκή ηρωνία, αυτή των τεθλασμένων ειδόλων. Άφωνο στέκομαι στο βαρύτονο τοπίο. Δεν το αντέχω πια. Να φύγω. Με ένα ποδήλατο παλιό, ποδήλατο χωρίς πετάλια, το Αραράτ καλό εδώ, μπας και κρυφτό από τα πεπρωμένα εκείνα που μόνος μου όρισα. Άβυσσος. Με μια χρόνια ορυσιπάθεια στη ματιά, άσωτος κρυμνοβάτης,
επιθυμώ να πετάξω χαμηλά τη βαρύτητα να διδαχτώ. Αποσκευές μου, μία φιάλη σφραγιστή, φέρει εντός της τη βροχή που έπνιξε τις πολιτείες που διάβηκα. Λαβέ λοιπόν για να κρυθείς, λαβέ για να πληθείς και να λειτουργηθείς και από το σώμα μου με το νερό αυτό να αποβάλεις το δέρμα που απέκτησα βαδίζοντας γυμνός τόσον καιρό. Μακρύκανο πρωινό εκπυρσοκρότησε την πρώτη του χρόνου. Η σφαίρα διέριξε την αορτή πριν την καρδιά μου αγγίξει. Εκτοξεύτηκε, άνοιξε, φώτισε και γιόρτασε τον ουρανό μου, ίσα με πούσβησε, πυροτέχνημα. Άγνωστες βλέπω τις κοιλάδες μου, έτσι κι αλλιώς πρώτη φορά τις περπατώ. Πλησίστιος, πλησιφαής κι όμως μεσίστιος ρωτώ, τι θέλει ο άνθρωπος και στέκει έμβριος στη μέση αυτού του κόσμου? Γιατί χαμογελάει πλάθοντας τις οδύνες του, βαφτίζοντάς τες μοίρα? Δεν κρατάει τίποτα, τίποτα δεν κρατάει. Με τα χέρια στην έκταση ανοιχτά, μοιάζει να χορεύει συνέχεια ανάμεσα στο πλήθος, να διαπερνά τα σώματα και αενάως να διαφεύγει το κίνδυνο που ονομάζει εγκλωβισμό. Έμβριος, και ωστόσο το βλέμμα του γερνάει ολοταχώς τόσο που κάποτε μοιάζει με νύχτα. Βρέφος το απροσπέλαστο, πονάει ακόμα σε εκείνο το πλευρό που ο Θεός του πήρε. Μακρύκανο πρωινό εκπυρσοκρότησε την πρώτη του χρόνου. Ποτέ δεν κατάλαβα ότι για χρόνια πολλά περπατούσα ανάμεσα στις μικρές χαραμάδες που αφήνουν οι από αιώνες συγκολλημένες πέτρες. Η λάσπη έγινε χώμα ξερό, θρηματίζεται στο πέρασμά μου. Ο τείχος όμως αντέχει. Τόσοι σεισμοί, τόσες ξηρασίες και περπατώντας ανάμεσα δεν ένιωσα ποτέ την παραμικρή μετατόπιση. Από πέτρα σε πέτρα ανακάλυπτα κάποιες φορές πράγματα καινούρια, ασήμαντα, άλλοτε αδιάφορα και άλλοτε ικανά να βάζουν την καρδιά μου σε ένα ταχύπαλμο ρυθμό. Ένα ξερό κλαδάκι, ένα πέταλο από αρχαίο τριαντάφυλλο, λίγη χρυσόσκονη, κάποιο νήμα μεταξιού, μια πεταλίδα σκονισμένη και στεγνή να θυμάται παυλασμούς. Μακρύκανο πρωινό εκπυρσοκρότησε την πρώτη του χρόνου. Ποια να είναι η αλήθεια? Τι είναι αλήθεια? Τι υπάρχει μετά το κλαίος της παραβίασης κάποιων ορίων? Τι θα πει όφελος, σκοπός, έργο? Τι είναι θυμάμαι και τι είναι γνωρίζω? Τι είναι αυτό και εκείνο και τ' άλλο? Γιατί ρωτάω? Γιατί οι απαντήσεις δεν παίζουν κανένα ρόλο? Τι ζωγραφίζει τις τροχές μας? Τι μας νοιάζει? Σε ποιο έγκλημα συμπράττω όταν αποσύρω το βλέμμα μου από τους καθρέφτες? Άγνωστες βλέπω τις κοιλάδες μου, έτσι κι αλλιώς πρώτη φορά τις περπατώ, καθώς ποτέ δεν έφυγα από τις χαραμάδες. Τώρα που μάζεψα τόσους σύσκιους, που γέμισα το σάκο μου βροχές, μπορώ να κοιμηθώ, μπορώ και να κινήσω.
ότι είναι επταπλάσιον κάμινον και την φλόγαν την εν Βαβυλώνη εις δρόσων μεταβαλών και τους Αγίους σου 3 πέδας σώους διαφυλάξας. Κύριε, πως την αντέχεις τόση έπαρση? Τι εκπυρσοκρότησες την πρώτη του χρόνου? Ωμέγα.